Βρισκόμαστε στην έπαυλη Μοδιάνο, που ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 1905 με σχέδια του διάσημου αρχιτέκτονα Ελί Μοδιάνο για να στεγάσει την οικογένεια του Ιακώβ Μοδιάνο. Το 1913, μετά την απελευθέρωση της πόλης, αγοράστηκε από το ελληνικό δημόσιο και παραχωρήθηκε στην τότε βασιλική οικογένεια και χρησιμοποιήθηκε από τον βασιλιά Κωνσταντίνο. Στην περίοδο του Μεσοπολέμου λειτουργήσε ως κατοικία του τότε διοικητή. Γι' αυτό πήρε και την ονομασία Παλαιό Κυβερνείο. Κατόπιν, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, παραχωρήθηκε στη Στρατιωτική Υγειονομική Σχολή. Δεκαετία του 60, Εκκλησιαστική Σχολή και Υπουργείο. Από το 1970 και σήμερα λειτουργεί ως Λαογραφικό και Εθνολογικό Μουσείο Μακεδονίας Θράκης και φιλοξενεί υπέροχες εκθέσεις που μπορείτε να απολαύσετε. Χαρακτηρίζεται από δομικά στοιχεία Art Nouveau και αυτό θα το παρατηρήσουμε στα κάγκελα και στην ημικυκλική λότζα ή κοινώς στεγασμένο μπαλκόνι που ήταν τότε ακριβώς μπροστά στη θάλασσα. Βρίσκεται στη Βασιλίσσης Όλγας 68 και σε περιμένει να το επισκεφτείς.